Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σήμερα είχα τη χαρά να μου κάνει την έκπληξη να έρθει στα μαθήματά μου ο αγαπημένος μου Γιώργος ο Ιωαννίδης, ένας τραγουδιστής που θαυμάζω από τα πρώτα μου χρόνια στο ποντιακό τραγούδι. Γι' αυτό εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία να σας τραγουδήσουμε δύο τραγούδια του μεγάλου μας Χρύσανθου, ο οποίος είναι κοινή αγάπη και των δυο μας. Πάμε Γιώργο? Πάμε. Τε μου το πιο πον θα έβγε σι ξενύχτα στο δρόμο, σι ξενύχτα στο δρόμο, σαν ξένα πόρτας λασούμε, στην καρδιά με έχω πόνο, στην καρδιά με έχω πόνο. Φεύγος με